Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο, να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για την υπέροχη ενεργειακή μας παρέα. Ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε ένα like, γιατί βοηθάτε πάρα πολύ. Μεγάλη ζεστή αγκαλιά σε όλους τους Έλληνες του εξωτερικού, από τον Καναδά μέχρι την Αυστραλία και φυσικά στην Κύπρο μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την αγάπη σας, την εκτίμησή σας και την εμπιστοσύνη σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορώ πάντα να πιάνω όλων τις ενέργειες. Αν λοιπόν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή, η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Καινούρια αγάπη ή επιστροφή της παλιάς. Για να δούμε τι θα δούμε. Εσείς επιλέγετε πορτοκαλί ασβεστίτη, αμέθιστο, μαύρη τουρμαλίνη. Και αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε. Wow! Τι υπέροχη κάρτα βάσης που έχετε. Υπέροχη κάρτα βάσης. Είναι ο υπότης κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των Ιχθύων. Και τι μας δηλώνει εδώ? Ότι είστε πάρα πολύ ερωτευμένοι με κάποιον άνθρωπο. Πάρα πολύ ωραία. Για να δούμε. Τι εξελίξεις θα έχουμε, τι θα γίνει παρακάτω. Λοιπόν, μήπως τον παρακολουθείτε ή την παρακολουθείτε, αυτόν ή αυτήν που είστε ερωτευμένοι. Έχω εδώ έναν ακόλουθο σπαθί, ο οποίος δεν είναι και η καλύτερη κάρτα εδώ που τα λέμε αναφορικά με τα ερωτικά. Αν παρακολουθείτε κάποιον, έτσι, γιατί σας ενδιαφέρει, γιατί θέλετε να δείτε τι ανεβάσει στα social media κλπ. Αν όμως πρόκειται για μία σχέση η οποία είναι διαδικτυακή, θα σας πω να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Πάρα πολύ όμως. Εδώ και η βασίλισσα των ράβδων, μια πάρα πολύ δυναμική βασίλισσα, μπορεί να είστε εσείς, δεν έχει σημασία αν είστε αγόρια ή κορίτσια, γιατί οι φιγούρες στην ταρό δεν έχουν φύλο, είναι βοηθητικές. Εδώ έχουμε πάθος, μεγάλο πάθος. Προς το παρόν πάντως δεν έχουμε απάντηση στο ερώτημά μας αν είναι κάτι καινούριο ή κάτι από το παρελθόν σας. Θα προχωρήσουμε παρακάτω, έχουμε κάποιες πρώτες ενέργειες εδώ. Μπορεί να είστε εσείς εδώ, να έχετε και συναίσθημα και πάθος, που είναι ο τέλειος συνδυασμός φυσικά για μία σχέση. Για να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ πιστεύω ότι έχουμε να κάνουμε με μία παρελθοντική σχέση. Πιστεύω ότι κάποιες από εσάς τόσο πάρα πολύ θέλετε, άλλωστε δηλώθηκε ξεκάθαρα και με τον υπότη κούπα, τον θέλετε τόσο πολύ αυτόν τον άνθρωπο, είστε πάρα πολύ ερωτευμένες μαζί του, δεν φεύγει από τη σκέψη σας. Στα ζώδια που σας έχω πει, Ιχθύς και Κρυός, έρχεται να προσθεθεί και το ζώδιο του Υδροχόου.
Δύσκολη υπόθεση, δηλαδή βλέπω ξεκάθαρα ότι εσείς έχετε πάρα πολύ συναίσθημα για αυτόν τον άνθρωπο και μάλιστα με πολύ υψηλές ποιότητες. Σίγουρα πιστεύω ότι αναφερόμαστε σε κάτι παρελθοντικό, έτσι, δηλαδή κάτι που το ξέρετε καλά, το έχετε βιώσει. Όμως εδώ έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που είτε είναι κατ' επιλογή ενεργένης, είτε είναι αδιάφορος. Λυπάμαι πάρα πολύ που σας το λέω και λυπάμαι περισσότερο γιατί βλέπω ότι εσείς μπορεί να ταλαιπωρήσετε, να περνάτε άγρυπνες νύχτες, να κάνετε σκέψεις. Επίσης, όπως σας είπα, το συναίσθημά σας είναι πάρα πολύ ψηλά. Πάρα πολύ ψηλά. Είναι για μένα ό,τι περισσότερο μπορούμε να ζητήσουμε από έναν σύντροφο. Μα δυστυχώς δεν βλέπω ανταπόκριση. Αυτό είναι το θέμα εδώ. Οπότε τα πράγματα δεν είναι καλά στην προκειμένη περίπτωση. Κάτι θα μάθετε πάντως, το οποίο θα σας προβληματίσει πάρα πολύ. Επίσης, ίσως κάποιοι από εσάς να ενδιαφέρεστε για έναν άνθρωπο που μπορεί να είναι είτε παντρεμένοι, είτε να έχουν υποχρεώσεις προς την πατρική οικογένεια. Και εκεί βάζουν μπροστά τη λογική και πίσω το συναίσθημα. Δύσκολη ιστορία, πολύ δύσκολη ιστορία είναι εδώ. Για να δούμε αν θα υπάρξει κάποια εξέλιξη. Εσείς εδώ ξεκάθαρα κάνετε πάρα πολύ υπομονή και περιμένετε. Επιθυμείτε πάρα πολύ να έχει όλη αυτή η ιστορία μία θετική έκβαση. Προσθέθηκε και το ζώδιο της Παρθένου και το ζώδιο του Τοξότη, ένας χαμός γίνεται και το ζώδιο των Διδύμων, μάλιστα πραγματικά ένας χαμός γίνεται. Φαίνεται εκεί που υπάρχει μία λιμνάζουσα κατάσταση, εκεί που δεν κινείται τίποτα απολύτως, κάτι θα γίνει. Κάτι θα γίνει, το οποίο δεν το θεωρώ πολύ θετικό αυτό που θα γίνει. Θα ανοίξω κάρτες διευκρινιστικές, αλλά μπορεί να φέρει στρες και πίεση. Θα μου πείτε ότι και στην παρούσα κατάσταση που είστε δεν έχετε αυτό το στρες και αυτή την πίεση. Ναι, σίγουρα, αλλά βλέπω εδώ με αυτή την καρτούλα ότι με έναν τρόπο κάπως το έχετε εξισορροπήσει, δηλαδή κάπως το έχετε ηρεμήσει μέσα σας και ναι μεν περιμένετε, αλλά δεν έχετε αυτή την ένταση που μας δείχνει αυτή εδώ η κάρτα. Για να δούμε. Είναι οι δύο αντίθετοι υπότες εδώ, ο υπότης πεντάκτηνο και ο υπότης παθή. Ο ένας είναι τα ζώα μου αργά και ο άλλος είναι σύμφωνας. Wow, μία ανέλπιστη εξέλιξη εδώ. Ανέλπιστη πραγματικά, σύμφωνα με αυτά που έχω δει μέχρι στιγμής. Δεύτερη φορά όμως βλέπουμε ότι κάτι θα μάθετε ή θα υπάρχει επικοινωνία από την άλλη πλευρά. Κάτι θα γίνει. Κάπως θα ταρακουνηθούν αυτά τα λιμνάζοντα ύδατα. Wow! Να έχετε τόσο όμορφη εξέλιξη. Αυτό θα είναι καταπληκτικό. Βασίλισσα Κούπα. Βασίλισσα Κούπα, επειδή έχουμε ένα πολύ δύσκολο άνοιγμα, θα ζητήσω διευκρίνηση και για τη Βασίλισσα Κούπα, εννοείται, γιατί φυσικά και μπορεί να είστε εσείς. Ούτως ή άλλως το έχουμε δει το πόσο υψηλό συναίσθημα έχετε, άρα αυτό είναι αδιαμφισβήτητο. Το θέμα είναι αν εδώ έχουμε πρόσωπο ή αν έχουμε κατάσταση, οπότε πάμε να πάρουμε διευκρίνηση, μάλιστα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι,
Ερημίτης, δεύτερη φορά έχουμε το ζώδιο της Παρθένου. Και αυτό που μπορώ να καταλάβω είναι ότι ναι, κάτι θα μάθετε, μπορεί να έχετε μία συνάντηση με κάποιον άνθρωπο από το παρελθόν, το τονίζω. Το θέμα είναι όμως ότι στο δικό σας, εδώ σε αυτό το άνοιγμα το συγκεκριμένο, που πραγματικά έτσι όπως εξελίχθηκε σαν προσωπικό, σαν να κάνω προσωπικό σε κάποιον, έτσι ακριβώς το νιώθω, δεν υπάρχει ούτε επανασύνδεση, ούτε καινούρια σχέση. Είναι ξεκάθαρο από το άνοιγμα ότι εσείς όχι απλά είστε ερωτευμένες, αλλά πραγματικά το συναίσθημα που έχετε είναι πάρα πολύ υψηλό για αυτόν τον άνθρωπο. Δυστυχώς όμως δεν υπάρχει αντίστοιχη ανταπόκριση από την άλλη πλευρά. Και εδώ ίσως η Βασίλισσα Κούπα να σας συμβουλεύει να αγαπήσετε τον εαυτό σας. Γιατί είναι μέσα στις ερμηνείες της Βασίλισσας Κούπα. Ότι πρέπει να αγαπάμε πρώτα εμείς τον εαυτό μας και να τον αποδεχόμαστε όπως είναι για αυτό που είναι, για να μπορέσουμε να βρούμε στη ζωή μας έναν άνθρωπο που να μας αγαπήσει αντίστοιχα. Προς το παρόν φαίνεται ότι θα περάσετε ένα μοναχικό διάστημα αναζητώντας την αλήθεια μέσα σας, αναζητώντας απαντήσεις και βεβαίως το αποτέλεσμα από όλη αυτή την εσωτερική διαδρομή θα είναι να ξαναβρείτε τη δύναμη μέσα σας. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα γίνει στο δικό σας άνοιγμα. Τι θα έχουμε, καινούρια αγάπη ή επιστροφή της παλιάς. Μάλιστα, εδώ εσείς πολύ δυναμικά μου εμφανίζεστε και χαίρομαι γιατί πολλές φορές χρειάζεται αυτός ο άσος, γιατί πραγματικά ξεκαθαρίζει πράγματα και καταστάσεις. Είναι λοιπόν ξεκάθαρο με τον άσο σπαθί ότι επιθυμείτε πάρα πολύ να γίνουν ξεκαθαρίσματα. Να μάθετε πιθανόν την αλήθεια. Δεν ξέρω αν κάποιοι θέλετε να χωρίσετε κιόλας, Όλα είναι πιθανά όταν έχουμε σπαθιά και μάλιστα τον άσο σπαθί, ο οποίος βέβαια για κάποιους από εσάς μπορεί να εμφανίστηκε για άλλο λόγο. Δηλαδή, μπορεί το συναίσθημά σας να είναι υπερφορτισμένο. Και εκεί όταν συμβαίνει κάτι τέτοιο πραγματικά ερχόμαστε και παγώνουμε με έναν τρόπο, όχι παγώνουμε μέσα μας, λιώνουμε μέσα μας, αλλά έξω μας δεν είμαστε ενεργητικοί, δεν κάνουμε πράγματα. Είναι σαν να σαστίζουμε. Και έρχεται λοιπόν αυτός ο άσος και λέει ότι εκτός από το συναίσθημα έχεις και τη λογική σου και πρέπει να την χρησιμοποιείς σε κάποιες περιπτώσεις προκειμένου να εκτονωθεί μια κατάσταση, προκειμένου να βρεθεί μια λύση, να φύγεις από μια δυσκολία. Οκ, για να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Εδώ βλέπω μία αποχώρηση, ένα χωρισμό δηλαδή, έτσι, αυτή την αποχώρηση εννοώ, που όμως δεν έγινε επιπόλαια, ούτε με ελαφριά καρδιά. Δεν ξέρω αν έχετε φύγει εσείς ή αν έφυγε ο άλλος άνθρωπος. Το θέμα είναι ότι έχει πολύ έντονη εστίαση σε ό,τι έχετε ή έχει αφήσει πίσω. Υπάρχει μία θλίψη, υπάρχει μία πικρία. Τι κρίμα που δεν
εξελίχθηκαν όλα έτσι όπως τα θέλαμε, έτσι όπως τα περιμέναμε, έτσι όπως τα είχαμε ονειρευτεί. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω σήμερα τι συμβαίνει από το πρωί, από την στιγμή που ξεκίνησα και έκανα το άνοιγμα, πώς νιώθει για σένα σήμερα. Έχω πάρα πολύ δύσκολες ενέργειες και βλέπω ότι αυτό συνεχίζεται. Δεν ξέρω τι να κάνω για να σπάσει αυτό. Όχι ότι μέσα στη ζωή δεν είναι, όχι ότι δεν είναι απολύτως ρεαλιστικά όλα αυτά. Εδώ φαίνεται ότι κάποιος έχει πονέσει πάρα πολύ από αυτό το χωρισμό. Μπορεί και οι δύο βέβαια, έτσι. Μπορεί να είναι κοινή κάρτα και να αναφέρεται και στους δυο σας. Πόσο πολύ έχετε πονέσει, πόσο πολύ έχετε πληγωθεί, γιατί αγαπούσατε ο ένας τον άλλον και χάλασε όλο αυτό δυστυχώς και δεν μπορείτε να είστε μαζί. Από την άλλη, το πολύ ευχάριστο που έχει αυτή η κάρτα είναι ότι είναι δεκάρι και δείχνει ότι σιγά σιγά θα κλείσει αυτός ο κύκλος του πόνου. Οκ, για να δούμε τι θα δούμε. Θα έρθει κάτι καινούριο, τι θα γίνει, τι θα γίνει. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, δύσκολα τα πράγματα, δύσκολα. Δεν βλέπω κάτι καινούριο. Από ζώδια έχω το ζώδιο της Παρθένου εδώ, με τον υπότι πεντάκτηνο. Πιστεύω ότι υπάρχει κάτι καινούριο, έτσι, το οποίο είναι πολύ πιθανό να έχει έρθει ήδη στη ζωή σας, αλλά ίσως εσείς έχετε αδιαφορήσει εντελώς. Μπορεί να είναι από τον εργασιακό σας χώρο αυτός ο άνθρωπος. Είναι ένας ξεκάθαρος άσος που δείχνει το ξεκίνημα, αλλά επειδή πάντοτε ερμηνεύουμε και με τις κάρτες που έχουμε δεξιά-αριστερά, πάνω-κάτω, βέβαια γι' αυτό σας λέω ότι ακόμα και αν ήρθε αυτό το ξεκίνημα, κάπως δεν έχετε αντιδράσει με ενθουσιασμό, με πάθος. Θεωρώ ότι το μυαλό σας είναι στην προηγούμενη ιστορία που έχετε βιώσει, παρόλο που ξέρετε ότι είναι μια δύσκολη ιστορία αυτή, ότι πιθανότατα δεν μπορείτε να είστε μαζί, γιατί φαίνεται ότι ο άλλος άνθρωπος έχει πάρα πολλές υποχρεώσεις. Έχει πάρα πολλά βάρη, έχει πάρα πολλά φορτία, περισσότερα από αυτά που μπορεί να κουβαλήσει. Οι απαιτήσεις προς το πρόσωπό του ή της είναι τόσες πολλές που φαίνεται σαν να έχει λυγίσει κάτω από το βάρος τους. Άρα λοιπόν δεν ξέρω αν υπάρχει έτσι παραθυράκι για τη συγκεκριμένη υπόθεση. Ό,τι κι αν είναι πάντως, οι εξελίξεις θα είναι πάρα πολύ αργές έως και μηδαμινές. Για το παρελθοντικό αναφέρομαι. Για να δούμε τι γίνεται. Τι γίνεται σήμερα, δεν ξέρω τι γίνεται σήμερα. Καλά οικονομικά, ακίνητη περιουσία, wow, τι ωραίες κάρτες. Δικές σας να είναι αυτές οι κάρτες θέλω εγώ. Λοιπόν, γιατί πραγματικά έχω υπέροχες κάρτες και οι τρία στα τρία από την κυρία Λένορμαν έχουμε υπέροχες κάρτες. Λοιπόν, πολύ καλά οικονομικά, όπως σας είπα, ροή χρήματος, ακίνητη περιουσία και καλοτυχία. Σαν κάτι να αλλάζει στη ζωή σας. Για πάμε να μας το διευκρινίσουν οι καρτούλες μας. Τι είναι αυτό που αλλάζει τόσο όμορφα πραγματικά.
ξέρω αν και εσείς έχετε αυτή την περίοδο πάρα πολλές υποχρεώσεις και πάρα πολλά βάρη και νιώθετε κάπου ίσως να έχετε λυγίσει κι εσείς ή να νιώθετε σαν να είστε υποπολιορκία. Οκ, αυτό θα πρέπει εσείς να βρείτε τον τρόπο να το ισορροπήσετε μέσα σας και έξω σας βεβαίως, ολοκληρώνοντας κάποια πράγματα ίσως και μη αναλαμβάνοντας περισσότερα, γιατί είναι πραγματικά φαίνεται εδώ ότι κάποιοι είστε πολύ πιεσμένοι, πάρα πολύ πιεσμένες. Λοιπόν, και θέλω να είστε και προσεκτικοί και προσεκτικές, παρακαλώ πολύ, γιατί έχουμε λίγο περίεργες ενέργειες. Πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται. Μου φαίνεται ότι πρέπει να πάρω τις καρτούλες μου, τις πάω μια βόλτα στη θάλασσα. Δεν ξέρω. Να προσέχετε τι λέτε και σε ποιον το λέτε και ποιον εμπιστεύεστε. Όμως, ευτυχώς, φαίνεται πως ό,τι και αν είναι, ακόμα και αν κάποιος σας πει ψέματα, ακόμα και αν κάποιος προσπαθήσει να σας εξαπατήσει, θα καταρρεύσει αυτό όλο και θα αποκαλυφθεί η αλήθεια. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί είναι κάτι το οποίο δηλώνει η βασίλισσα Σπαθή, η οποία είναι πάντα πολύ πολύ αυστηρή, έτσι. Είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας και της ηθικής, και ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει χωρισμό ή ότι αποκαλύπτονται αλήθειες και ξεκαθαρίζει μία κατάσταση. Και έχω αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας, εδώ είναι με το ζώδιο του Ζυγού, εδώ με το ζώδιο των Ιχθύων και εδώ έχω την Αρχιέρεια. Η Αρχιέρεια πάλι μιλάει για αποκαλύψεις. Κάτι θα μάθετε, δεν υπάρχει περίπτωση. Κάτι θα μάθετε. Δυστυχώς ούτε στο δικό σας το άνοιγμα υπάρχει ούτε επιστροφή ούτε καινούριο. Το καινούριο το είδαμε φυσικά, έτσι. Όμως εγώ τουλάχιστον αυτό που βλέπω είναι ότι εσείς από τη δική σας την πλευρά δεν είστε και τόσο πρόθυμες ή πρόθυμοι να ξεκινήσετε κάτι. Οκ, λοιπόν, εδώ. Μ' αρέσει αυτή η καρτούλα στη συγκεκριμένη ταρό, γιατί δείχνει ότι με έναν τρόπο θα ανταμοιφθείτε για τους κόπους σας. Αυτό μπορεί να είναι σε επαγγελματικό επίπεδο, γιατί στα αισθηματικά δεν βλέπω κάτι να κινείται, ούτε για το παλιό όπως είπαμε, ούτε για το καινούριο εσείς δεν το θέλετε να το κινήσετε πάρα πολύ για το καινούριο, μπορεί να το αφήνετε στους ρυθμούς που έχει ο άσος πεντάκτηνο, έτσι, που είναι πάρα πολύ αργή. Από εκεί και πέρα όμως, με αυτή την κάρτα εδώ, θεωρώ ότι κάποιες από εσάς θα εισπράξετε με έναν τρόπο τους καρπούς των κόπων σας και προφανώς έχει να κάνει με επαγγελματικά. Και όσοι το επιθυμείτε, εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, λυπάμαι που σήμερα δεν ξέρω τι ακριβώς συμβαίνει και δεν έχουμε ούτε στο δικό σας άνοιγμα έτσι απάντηση στο ερώτημά μας. Όχι ότι είναι κάτι έξω από τη ζωή, μη ρεαλιστικό, αλλήμονο. Αλλά εγώ είμαι εδώ κάθε μέρα, κάνω ανοίγματα, οπότε σε ένα επόμενο άνοιγμα μπορεί να δούμε κάτι καλύτερο και πιο θετικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, σε εσάς θα δούμε κάτι, γιατί τα δύο προηγούμενα ανοίγματα δεν θέλανε να μας πούνε τίποτα. Ούτε για επανασύνδεση, ούτε για καινούρια σχέση. Για να δούμε εσείς εδώ τι θα γίνει τώρα, τι θα γίνει. Λοιπόν, κάρτα βάσης Βασιλιάς Πεντάκτηνο. Δεν ξέρω αν ο άνθρωπος
που μπορεί να έχετε βάλει κατά νου ανήκει, έτσι, ταιριάζει με τα χαρακτηριστικά του βασιλιά Πεντάκτηνο. Μπορεί να είστε και εσείς εδώ, έτσι. Έχουμε εδώ το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε έναν άνθρωπο που δουλεύει πάρα πολύ, θέλει να χαίρεται τη ζωή, να την απολαμβάνει, να περνάει καλά. Είναι βράχος για τους ανθρώπους του και είναι ένας άνθρωπος που είναι πιστός, είναι αφοσιωμένος και δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, για κάποιους εδώ μπορεί να έχετε μία πάρα πολύ θετική εξέλιξη στα επαγγελματικά σας. Στα αισθηματικά όμως είναι μία κάρτα που δηλώνει πάρα πολύ δουλειά, πάρα πολύ προσπάθεια και μία σχέση που μπορεί να εργάζεστε μαζί, να έχετε γνωριστεί στον εργασιακό σας χώρο κλπ. Μία σχέση σίγουρα η οποία θέλει δέσμευση και από τις δύο πλευρές ότι όντως θα κάνετε αυτή την προσπάθεια που χρειάζεται, γιατί όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα τίποτα δεν γίνεται από μόνο του και ιδιαιτέρως στα αισθηματικά δείχνει δυσκολίες. Δύο βασιλιάδες εσείς. Ουάου, άντε επιτέλους. Λοιπόν, βασιλιάς των ράβδων. Εδώ έχουμε το πάθος. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Έχουμε έναν άνθρωπο που είναι πολύ δυναμικός, είναι ηγέτης, έτσι, είναι ηγετική μορφή. Το έχει αυτό το ταλέντο, έμφυτο και πραγματικά μπορεί να διαπρέψει σε διευθυντικές θέσεις και να ηγείται μιας ομάδας με πολύ μεγάλη επιτυχία γιατί μπορεί να εμπνέει την ομάδα του. Από εκεί και πέρα έχει και υπομονή γιατί έχει μεγάλη σοφία και εμπειρία ζωής και ξέρει ότι πρέπει κάποιες φορές, τις περισσότερες στη ζωή μας, να κάνουμε υπομονή προκειμένου να έχουμε και τα καλύτερα αποτελέσματα και αυτό ακριβώς κάνει. Κατά τα λοιπά είναι και πιο εγωιστής βέβαια βασιλιάς και επίσης θέλει να έχει και το χώρο του και το χρόνο του. Αν νιώσει ότι αυτά του τα στερεί κάποιος, εκεί δεν μένει στη σχέση. Εκεί φεύγει από τη σχέση. Για να δούμε τι θα δούμε με δύο βασιλιάδες. Είστε εδώ, βέβαια μπορεί η μία φιγούρα να είστε εσείς και η άλλη να είναι κάποιο άλλο πρόσωπο. Μάλιστα. Wow, πόσο μεγάλη αρκάνα, παιδιά, θα ανοίξουμε. Ανοίγω κάρτες, μεγάλη αρκάνα. Λοιπόν, στις 6 κάρτες οι 4 είναι μεγάλη αρκάνα. Okay. Ξανά, άλλη μια φορά δηλώνεται, παιδιά, δεν έχουμε ούτε εδώ, αναφορά σε κάτι παρελθοντικό είναι. Αυτό μπορώ να σας πω ξεκάθαρα. Γιατί δεύτερη φορά έχουμε μια κάρτα εργασίας η οποία δηλώνει ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά αυτή η σχέση και αφοσίωση και προσπάθεια και όλα αυτά. Είναι προφανές ότι έχετε χωρίσει με τον πύργο εδώ. Άρα σαφέστατα και αναφερόμαστε σε κάτι από το παρελθόν σας. Εσείς προσπαθείτε να ισορροπήσετε όλη αυτή την κατάσταση μέσα σας, αυτή την πολύ μεγάλη αλλαγή που ήρθε στη ζωή σας και τα καταφέρνετε, τουλάχιστον έτσι φαίνεται. Τώρα, επίσης, να πω ότι για κάποιους μπορεί η σχέση να ήταν με κάποιον άνθρωπο δεσμευμένο, με κάποιον άνθρωπο που είστε μακριά, χιλιομετρική απόσταση και ίσως κάπου εκεί να είναι η πολύ μεγάλη δυσκολία και ηθικά διλήμματα υπάρχουν. Είναι ξεκάθαρο και ίσως και κάποια παιχνίδια εξουσίας. Και αυτό μου πάει περισσότερο προς τον βασιλιά Μπαστούνι βέβαια, έτσι. Αυτός είναι που κάνει τέτοια κόλπα, παιχνίδια εξουσίας. Παρόλα αυτά, η τελευταία καρτούλα που έχω ανοίξει μέχρι στιγμής είναι το αστέρι.
Πάλι μεγάλη αρκάνα, όπως είπαμε, πολύ μεγάλη αρκάνα στο άνοιγμά σας. Και το αστέρι ανοίγει μια πόρτα. Είναι το φως στο τούνελ και φυσικά θα πάμε να δούμε τι και πώς και αν. Για να δούμε. Wow! Πόσο χαίρομαι. Πάλι και στο προηγούμενο άνοιγμα την ανοίξαμε αυτή την κάρτα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ έχουμε ωραίες εξελίξεις και χαίρομαι πάρα πολύ και εύχομαι έτσι να φτάσει μέχρι το τέλος το άνοιγμα, γιατί εντάξει. Λοιπόν, βλέπω ότι θα βγείτε κάπου, θα πάτε. Έτσι, σε κάπου, να περάσετε ωραία. Να φάτε σε ένα ωραίο εστιατόριο, δεν ξέρω, οπουδήποτε. Λοιπόν, τώρα, φαίνεται ότι εκεί θα έχετε συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο από το παρελθόν σας. Τυχαία συνάντηση. Εντελώς τυχαία. Τώρα θα μου πείτε πώς είναι δυνατόν αν έχετε χιλιομετρική απόσταση και όλα αυτά. Συμφωνώ μαζί σας. Εγώ λέω μπορεί να μην ισχύει για όλους η χιλιομετρική απόσταση. Μπορεί για κάποιους να ισχύει το ηθικό δίλημμα. Εντάξει, λοιπόν, και φαίνεται ότι θα πάρετε πολύ μεγάλη χαρά από αυτή τη συνάντηση. Πραγματικά δεν ξέρω τι ακριβώς μπορεί να γίνει εκεί και θα νιώσετε σαν να εισπράτετε τους καρπούς των κόπων σας με έναν τρόπο. Κοιτάξτε εδώ, βλέπετε το δρεπάνι με τα στάχια που ετοιμάζεται να θερήσει. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Wow, ναι, επιτέλους. Επιτέλους άλλαξαν οι ενέργειες, γιατί σήμερα τρόμαξα. Σας το λέω ξεκάθαρα. Λοιπόν, με τα δύο πρώτα ανοίγματα και με το άνοιγμα που έκανα, το πώς νιώθει για σένα σήμερα, ήταν πολύ δύσκολες ενέργειες. Wow, ωραία. Λοιπόν, εσείς έχετε να ζήσετε τη μεγαλύτερη ανατροπή. Τη μεγαλύτερη ανατροπή εδώ και χαίρομαι πάρα πολύ. Θα ζητήσω μία διευκρίνηση, να δούμε αν εδώ είναι κάτι καινούριο ή είναι το παλιό. Εντάξει. Λοιπόν, ξεκάθαρη ερώτηση για να έχουμε ξεκάθαρη απάντηση. Είναι κάτι καινούριο, ναι ή όχι. Είναι κάτι καινούριο, ναι ή όχι. Όχι, δεν είναι κάτι καινούριο. Πω. Μα τι όχι είναι αυτό, κοιτάξτε εδώ, όχι. Αυτό κι αν είναι όχι. Λοιπόν, είναι το παλιό. Αυτή την αίσθηση είχα έτσι κι αλλιώς, αλλά οκ, δεν είναι κακό να ζητάμε και διευκρίνηση όπου χρειάζεται. Δεν ξέρω πραγματικά πώς θα γυρίσουν όλα τούμπα σε αυτή την ιστορία και θα είστε μαζί και μάλιστα πάρα πολύ καλά, με εξαιρετικές ποιότητες εδώ, εξαιρετικές. Γιατί έχουμε τον ακόλουθο κούπα μεν, αλλά έχουμε και τη βασίλισσα κούπα δίπλα. Γιατί ο ακόλουθος κούπα έχει σκαμπανεβάσματα, τη μία μπορεί να είναι πολύ ερωτευμένος, την άλλη να είναι θλιμμένος, μελαγχολικός κλπ. Εδώ όμως έχουμε το σταθερό συναίσθημα, το ώριμο συναίσθημα. Αυτό που σας λέω πάντα, σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Είναι επίσης, σε αγαπώ και σε στηρίζω. Είμαι στο πλευρό σου. Είναι ένα από τα πιο έτσι εντυπωσιακά στην εξέλιξή του ανοίγματα που έχω κάνει. Και με πολύ ωραίες ανατροπές, με πολύ ωραίες ενέργειες.
κλείσαμε εδώ με 2 κάρτες από κούπες. Δεν τα κάναμε από κούπες, όχι. Εδώ, με 2 υπέροχες κάρτες από τις κούπες. Και πραγματικά σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα να γίνει αυτή η απρόσμενη συνάντηση και να εξελιχθεί έτσι. Γιατί υπάρχει έτσι αγάπη, αγάπη, αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.